3 είναι ένας λόγοι που με κάνουν να αγαπώ αυτή τη δουλειά και να νιώθω ευλογημένη που μπορώ και την ασκώ. 1. Η στιγμή που κάποιος καταλαβαίνει κάτι που μέχρι πριν δεν μπορούσε. Το βλέμμα τους αλλάζει, το σώμα τους αλλάζει και εκεί καταλαβαίνεις ότι δεν δίδαξες απλώς μία γνώση, αλλά ότι βοήθησες ένα παιδί να πιστέψει λίγο περισσότερο στον εαυτό του και αυτό δεν το ξεχνάς ποτέ. 2. Οι μικρές σχέσεις που χτίζονται σιγά σιγά. Μπορεί να είναι ένα καλημέρα, μπορεί να είναι μια κουβέντα όπως σας άκουσα που μου είπατε να μην τα παρατήσω χθες ή ότι αυτή την άσκηση την έκανα μόνος μου. Δείτε, οι δεσμοί που χτίζονται σιωπηλά είναι εκείνοι που σου θυμίζουν πόσο σημαντικός είσαι στην καθημερινότητα κάποιου. Η αίσθηση ότι χτίζεις κάτι μεγαλύτερο. Δεν είμαστε απλώς εκπαιδευτικοί. Ανήκουμε μέσα σε μια λυσίδα και κάθε μέρα χτίζουμε νοοτροπίες, προσωπικότητες, δύναμη για ζωή. Και αυτό, όσες φορές και να κουραστείς, είναι κάτι που σου δίνει απεριόριστη δύναμη. Και τελευταίο, ένα ευχαριστώ που δεν υπόθηκε ποτέ, αλλά το ένιωσες. Μπορεί να το ένιωσες από ένα βλέμμα, από μια σιωπή, από έναν μαθητή που είδες ότι τελικά δεν τα παράτησε. Αυτά είναι και τα δώρα μας. Για όλους αυτούς τους λόγους, δεν είναι μόνο ένα επάγγελμα, είναι ένα βαθύτερο νόημα που μας κάνει να χαμογελάμε κάθε μέρα.